Είναι και αυτό της Καμίλα στην Ινόη Ορεστιάδας. Τραγούδι, γκάιντα, θρακιώτικη λύρα, ακορντεόν, ταούλι και φυσικά η Καμίλα ξεσήκωσαν τον κόσμο. Οι πρόσφυγες Γαγκαβούζηδες από το κρασοχώρι της Ανατολικής Θράκης, σημερινοί κάτοικοι του οικισμού Ινόης Ορεστιάδας, αναβιώνουν κάθε δεύτερη μέρα του Χριστουγέννων το έθιμο της Καμίλας. Το έθιμο της Καμίλας σε γενικές γραμμές συμβολίζει την ανταλλαγή των ευχών για την καλοτυχία, γονιμότητα και υγεία της χρονιάς. Στην κατασκευή και αναβίωσή της συμμετέχουν μόνο άνδρες. Στο παρελθόν, αυτό το έθιμο βγαίνανε τα παλικάρια το γυρίσουν στο χωριό, πέρανε μαζί και σιτάρι, καλαμπόκι, κρασί, κρέατα, ώστε να κάνουν μια άλλη μέρα το γλέντι. Με τον εκπατρισμό τους από την Ανατολική Θράκη, οι πρόσφυγες Γαγκαβούζηδες έφεραν το έθιμο της Καμίλας το 1923 εδώ στην Ινόη Ορεστιάδας. Φέτος, αψηφώντας το κρύο και τη βροχή, τα μέλη του Λαογραφικού Πολιτιστικού Συλλόγου Ινόη στο Κρασοχώρι πέρασαν το έθιμο από κάθε γειτονιά για να καταλήξουν σε ένα υπαίθριο εν μέσω βροχής γλέντι με συνοδευτικά το ζεστό καβουρμά, τις λαγκίτες και τον ντόπιο κόκκινο κρασί. Ξεκινήσαμε από το πρωί από τις 9 η ώρα. Βάλαμε 100 κιλά κρέας. Τι κρέας? Χοιρινό, πράσα, μπούκοβο, αλάτι, ρίγανη, πιπέρι. Παλιά σε όλα τα σπίτια μας υπήρχαν το γουρούνι που το μεγαλώναμε και το λίπο στην κοιλά. Αυτά τα φτιάχναμε σε κάθε σπίτι και αυτό το έχουμε μάθει από τους γονείς μας και το φτιάχνουμε. Η επιλογή της Καμίλας έγινε γιατί σύμφωνα με την ιστορία πολλά καραβάνια με καμίλες περνούσαν από την περιοχή με προορισμό την Ανατολή. Κατά άλλους, η Καμίλα μαζί με τους μάγους είναι αυτή που φέρνει το μαντάτο της καλοτυχίας, το μαντάτο της γέννησης του Χριστού.